Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα, υπακοή στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, την υποταγή τους ανωτέρους μου, να εκτελώ προθήμως και άνευ δικαιολογίας των διαταγάσεων, να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας ραγίδος του αίματος μου τα σημαία. Μην είτε σε καταλήγω, μην δεν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτό. Να φυλάτω ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εγγένει ως Χριστός και φιλότιμος στρατιώτης. Arte, hız! Alamazsın. İpsas edildi. Çık! Hadi canım.